Μ' αρέσει που είστε λίγοι, είστε ζεστό κοινό. Είναι αποτυχημένη παρκούζα. Σαν να το κανονίσαμε στο ίντερνετ και δεν έκατσε. Δεν μπορούμε να πούμε κανένα αστείο. Θα πεις που το ξέρεις ότι ήσουν ατύχημα, γιατί μου το λένε. Ήσουν ατύχημα. Χρόνια πολλά. Το θα ανακοινώσει στο Facebook. Φοβερή ιδέα. Μια κομμωδία σε 40, μια καριέρα γεμάτη προοπτική. Από εκεί το πήρα. Να κάνεις και δική σου παράσταση, αν προλάβεις. Αλλά θα είναι ο πιο μόνος και τον πλεύρεις στα εξάρτητα. Δεν έχω κάνει ποτέ μεθυσμένο τηλεφώνημα σε πρώην. Το έχω κάνει πάρα πολλές φορές πεινασμένο τηλεφώνημα σε πρώην. Δεν καταθέψω ένα ζωή του άλλου, έκανες κάτι γεμιστά. Γύρνα πίσω, πεινάω. Εντάξει, το παγωτό δεν το λέγανε στο ξεπήψε. Εμείς το ονομάσαμε έτσι. Ακόμα και οι γονείς πήγαινε άλλο στο παιδί του, μωρό μου. Δεν είσαι ένας προξενής. Έλεγες ναι, εσύ είναι στο σταυρό σου, 50-50. Αφόχρονο.